Την έννοια του ανταγωνισμού τη συναντάς παντού γύρω σου. Σου προσφέρει είτε χαρά στην περίπτωση της νίκης, είτε θυμό στην περίπτωση της ήττας. Στην κοινωνία μας πλέον απαιτείται να γίνεσαι συνεχώς ανταγωνιστικός αν θες να σηκώσεις το τρόπο της επιτυχίας, να αναπτύξεις νέες δεξιότητες ή αν θες να λάβεις τον τίτλο του ποιοτικού παίκτη. Όπως πολλές φορές αναφέραμε, τα πράγματα στη ζωή παίρνουν αρνητική ή θετική τροπή, αναλόγως με την αξία που δίνουμε σε αυτά. Έτσι και στην περίπτωση του ανταγωνισμού υπάρχει θετική του πλευρά, καθώς μπορεί να σου δώσει τη δυναμική και τα εφόδια που θα σε ευνοήσουν να αντιμετωπίσεις τα προβλήματα που τυχόν βρεθούν στο διάβα σου. Οι αρχαίοι Έλληνες αντιλαμβανόντουσαν τον ανταγωνισμό ως μια ευκαιρία εξέλιξης, ενώ ενθαρρύνανε την αριστεία του και όποιος τον κατήχε αποτελούσε γι' αυτόν αρετή. Ο σύγχρονος ανταγωνισμός μπορεί να οριστεί ως μια κατάσταση όπου κάποιος προσπαθεί να νικήσει και να γίνει επιτυχημένος. Ως γενικός ορισμός, αυτός μπορεί να επεκταθεί στο κάθε τι στη ζωή που προσπαθούμε να κάνουμε. Είτε ανταγωνιζόμαστε τον ίδιο μας τον εαυτό, είτε κάποιον άλλον. Το κλειδί σε κάθε περίπτωση είναι να το βλέπεις θετικά, δηλαδή να αναπτύσσεις υγιείς ανταγωνιστικές συνήθειες. Εντόπισε τον ανταγωνισμό όπου και αν υπάρχει. Εάν περιβάλλεσαι από ανθρώπους με τους οποίους συνεργάζεσαι και είναι πιθανόν καλύτεροι από εσένα, εντόπισε τα σημεία όπου εσύ υστερείς και ανάπτυξέ τα με το δικό σου τρόπο. Βρες ποια είναι τα αδύνατά σου σημεία. Αν αυτό είναι ένα κενό γνώσης, κάλυψέ το με μελέτη. Αν αυτό είναι μια δεξιότητα, μάθε από τον καλύτερο πώς την κάνει και αντέγραψέ την. Αν είναι κάτι παραπάνω από αυτά, βρες έναν τρόπο να γίνεις καλύτερος. Να θυμάσαι όμως να μην πιέζεις τον εαυτό σου για να γίνεις ο καλύτερος. Επιδιώκεις απλά να γίνεις καλύτερος από ό,τι ήσουν πριν. Θέσε καθαρούς στόχους. Δίνοντας στον εαυτό σου μικρούς και συγκεκριμένους στόχους, μπορείς να σε ενθαρρύνεις να κάνεις νέα πράγματα που δεν είχες ποτέ φανταστεί. Όταν ο καθένας μας έχει έναν στόχο στον οποίο θέλει να επικεντρωθεί, μπορεί να ξεπεράσει τη ζώνη ασφαλείας του και να διευρύνει τα ωριά του. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα το μυαλό μας να δει τις νέες οπτικές κάποιων καταστάσεων που αρχικά αντιλαμβανόμασταν λάθος. Να είσαι αντικειμενικός με τον εαυτό σου και να αναγνωρίζεις τα προβλήματα που μπορεί να δημιουργηθούν από τον ανταγωνισμό. Να συνειδητοποιείς ότι τα προβλήματα αυτά μπορούν να επηρεάσουν την πορεία σου καθώς και την εξέλιξή σου. Επίσης, πρέπει να αναγνωρίσεις ότι όταν έχεις σταματήσει να εξελίσσεσαι, είναι θεμιτό να βρεις έναν τρόπο για να ξεκολλήσεις από αυτή τη στασιμότητα. Τέλος, πρέπει να έχεις κατά νου ότι οι γύρω σου μπορεί να φθονούν την εξέλιξή σου αυτή και να θελήσουν να σταματήσουν την άνοδό σου. Μην τους αφήσεις όμως. Αυτός που μπορεί να σε σταματήσει είναι μόνο ο ίδιος ο εαυτός. Βάλε το στοιχείο της χαράς ανάμεσα σε εσένα και τον ανταγωνισμό. Το καρύκευμα της χαράς δίνει την πιο ωραία γεύση σε όποιο φαγητό και να μπαίνει, ακόμα και σε αυτό το ανταγωνισμό. Η πρόθεση των ήπιων χαρακτηριστικών του ανταγωνισμού μπορεί να βοηθήσει τον καθένα μας να αισθάνεται άνετα και να έχει αυτοπεποίθηση για τον εαυτό. Ειδικά αυτό συμβαίνει όταν κάποιος προσπαθεί να δώσει τον καλύτερο του εαυτό ως μέλος μιας ομάδας που προσπαθεί να πετύχει τους στόχους της. Παρακολούθησε την πορεία με μετρήσεις, δηλαδή το πού ήσουν και το πού είσαι τώρα. Ο δρόμος προς την κορυφή είναι φτιαγμένος από μικρά σκαλιά. Για να κάνεις το επόμενο βήμα, πρέπει να δεις το σκαλί που είσαι τώρα, καθώς και το επόμενο. Αξιολόγησε και υπολόγισε σωστά το επόμενο βήμα, χωρίς να κάνεις βιαστικές κινήσεις. Λάβε ανατροφοδότηση από έμπιστα μέλη της ομάδας. Αν είσαι ικανοποιημένος από αυτή, τότε συνέχισε τη σκληρή δουλειά της βελτίωσης. Αυτό μπορεί να έχει θετικό αντίκτυπο στην ομάδα σου και να γίνεις ο μοχλός της παρακίνησης, ώστε τα υπόλοιπα μέλη να δώσουν τον καλύτερό τους σε αυτό. Οι ομάδες λειτουργούν καλύτερα όταν υπάρχει αγνή συνεργασία ανάμεσα στα μέλη της. Μερικά από τα μέλη μπορεί να ξεχωρίζουν διότι απλά είναι πιο ταλαντούχα από κάποια άλλα ή κάποια άλλα δουλεύουν πιο σκληρά. Σε μερικές περιπτώσεις, όταν κάποια μέλη συνεργάζονται μεταξύ τους, έχουν την τάση να θέλουν να γίνουν καλύτεροι. Και έτσι σε αυτό το πλαίσιο δημιουργείται ο συναγωνισμός. Ο συναγωνισμός υπάρχει ανάμεσα στα μέλη της ομάδας και θεμελιώνεται χωρίς διαμάχες και συγκρούσεις, ενώ είναι απαραίτητος καθώς προάγει τον υγιή ανταγωνισμό. Όταν σε μια ομάδα δίνεται ένα κίνητρο, είτε αυτό είναι υλικό, είτε είναι άλλης κατηγορίας, τότε τα μέλη της ομάδας έχουν την τάση να αυξάνουν την απόδοσή τους και να γίνονται πιο ανταγωνιστικά. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να βελτιώνεται και η συνολική απόδοση της ομάδας. Να αποφεύγεις να τιμωρείς άτομα που κατέχουν χαμηλότερες επιδόσεις, καθώς αυτό μπορεί να τους αποθαρρύνει από τη συμμετοχή τους σε άλλες δραστηριότητες της ομάδας. Επίσης, στο μέλλον, αυτά μπορεί να μην αναδείξουν τα δυνατά σημεία του εαυτού τους, που μπορεί να έχει ανάγκη η ομάδα εκείνη τη χρονική περίοδο. Αντίθετα, προσπάθησε να παρέχεις καθοδήγηση για το πώς μπορούν να αυξήσουν τις πιθανότητες να κερδίσουν κάποιον έπαινο στο μέλλον. Είναι επίσης θεμιτό να παρέχεται εκπαίδευση και να μοιράζονται πόροι, γνώσεις και δεξιότητες, ώστε να βοηθηθεί η ομάδα να επιτύχει τους στόχους. Μοιραστείτε μεταξύ σας τεχνικές για τη διόρθωση των αστοχιών και ενθαρρύνετε τα μέλη της ομάδας να καθοδηγούν το ένα το άλλο, ώστε να προωθηθεί η ανάπτυξη. Αφιερώστε επιπλέον χρόνο σε άτομα που σας έχουν ανάγκη, ώστε να βελτιώσουν τα ατομικά τους χαρακτηριστικά και να γίνουν πιο ανταγωνιστικά μέσα στην ομάδα. Καλλιεργείτε στην ομάδα μια κουλτούρα
ανταλλαγής γνώσεων και συμβουλών, ώστε να γίνεται πρόληψη πιθανών αστοχιών στο μέλλον. Ένας πολύ καλός τρόπος για να προωθηθεί ο υγιής ανταγωνισμός είναι να ανταγωνίζεστε ως ομάδα για έναν κοινό στόχο. Μπορείς να το κάνεις αυτό χωρίζοντας την ομάδα σου σε μικρότερες ομάδες και προσπαθώντας να ξεπεράσετε τις επιδόσεις της άλλης ομάδας. Να εξετάσεις το ενδεχόμενο να θέσετε ως ομάδα έναν φιλόδοξο στόχο να επιτύχετε, ώστε όλοι να μπορούν να συνεισφέρουν, να συνεργαστούν και να δουν πώς οι ατομικές τους προσπάθειες επηρεάζουν την ομάδα. Αυτό σας επιτρέπει να βελτιώσετε την ομαδική συνεργασία, να μοιραστείτε δεξιότητες και να αναπτύξετε ένα δίκτυο υποστήριξης, ενώ εξακολουθείτε να απολαμβάνετε τα ωφέλη της αντιπαλότητας. Τέλος, ένας ακόμη τρόπος για να ενθαρρύνεις τον υγιή ανταγωνισμό είναι να ενθαρρύνεις την ομάδα να αναγνωρίζει και να εκτιμά τα άλλα μέλη της ομάδας. Μπορείς να ζητήσεις από την ομάδα να στείλει γραπτός τους επένους ανάμεσα στα μέλη της, ώστε αυτά να δείξουν την εκτίμησή τους. Αυτό είναι σαν να εκτιμάς δημόσια κάποιον για τη σκληρή του δουλειά. Ο υγιής ανταγωνισμός είναι καλός τόσο σε ατομικό επίπεδο όσο και σε ομαδικό, γιατί αυτός αυξάνει την παραγωγικότητα, αλλά είναι βέβαια σημαντικό να το κάνουμε σωστά, χωρίς άγχος και στρες. Αν κάποιος τον δει σαν μια ευκαιρία να εξελιχθεί και όχι σαν μια ευκαιρία να στερήσει από τον άλλον την άνοδο, τότε θα συναντήσει μπροστά του την κορυφή. Ο υγιής ανταγωνισμός προσφέρει πολλές ευκαιρίες για καινοτομία, ενώ συνήθως η καινοτομία αυτή προέρχεται από ομάδες που συνεργάζονται και μοιράζονται νέες ιδέες ή γνώσεις. Έτσι, ο υγιής ανταγωνισμός δεν αποτελεί αρνητικό χαρακτηριστικό, αλλά αποτελεί αρετή για κάποιον που θέλει απλά να γίνει καλύτερος.